Είδαμε λοιπόν από τι αποτελείται ο κάβυρος. Πάμε να κάνουμε τώρα μία αντιστασούλα. Θα χρησιμοποιήσω 24 γκάουκ σύρμα για να καταλάβετε ότι μπαίνουν μέσα και χοντρά σύρματα. Είμαι λίγο σπάταλος εγώ με το σύρμα μου. Λοιπόν, 2,5 πυρήνα. Αυτό που πρέπει να προσέχετε είναι ότι πρέπει να ξεκινάμε με το σύρμα μας από κάτω από τον πυρήνα. Με ό,τι πυρήνα χρησιμοποιούμε. Ήτανε φάουλ αυτό. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε 6 σπήρες. 6 πρέπει να έκανα. Πρέπει. Δεν είμαι σίγουρος. Ισιώνουμε λίγο τις άκρες. Είναι τόσο χοντρό το σύρμα που μάλλον θα το χρειαστώ τώρα και για το Πάσχα να δέσω το αρνί. Δεν χρησιμοποιώ συνήθως τόσο χοντρό σύρμα. Λοιπόν, το πατήσαμε. Κάναμε 6 σπήρες όπως μας βόλευε. Το πατήσαμε. Έφυγα εκτός κάμερας. Δεν πειράζει. Περίπου το έχουμε ισιώσει. Περίπου θα το σφίξουμε λίγο. Γιατί είπαμε είναι πολύ χοντρό και δεν μπορώ να το πιάσω καλά. Έτοιμο. Πάμε τώρα. Το τοποθετούμε πάνω ακριβώς στην τρύπα. Πάνω στην τρύπα μας, στην τρύπα του αέρα. Θα με συγχωρέσετε, αλλά εγώ δεν είμαι συνηθισμένος μπροστά στη κάμερα να κάνω αντιστάσεις και δεν βολεύομαι εύκολα. Λοιπόν, απλά γυρίσαμε το σύρμα μας εδώ. Ψάχνω να βρω το κατσαβιδάκι μου, το βρήκα. Και αφού το βάλαμε μέσα από τη βιδούλα μας, ισιώνουμε. Βιδώνουμε. Οι βίδες είναι 304L. Παίρνουμε και το δεύτερο, το κομματάκι μας, να το βιδώσουμε στην βιδούλα μας. Έτοιμο και το δεύτερο. Τώρα φέρνουμε την αντίστασή μας ακριβώς πάνω από την τρυπούλα μας, την τρύπα του αέρα. Να πατήσουμε ένα ζουμάρι. Να το δείτε και εσείς. Ήρθε από πάνω. Δεν είναι και η καλύτερη αντίσταση που έχω κάνει, αλλά δεν έχω κάνει και πολλές μέσα από την κάμερα. Πού είμαι? Έξω είμαι. Θα το βρω. Ερχόμαστε, πατάμε και φέρουμε στην ευθεία που θέλουμε το σύρμα μας. Εγώ περίπου την αντίσταση τη βάζω εκεί που είναι οι βίδες, στο ύψος της βίδας, λίγο πιο πάνω όπως το βλέπετε. Όπως το βλέπετε. Την κάνουμε παράλληλη και νομίζω ότι τελειώσαμε. Σφίγγουμε άλλη μία τα βιδάκια μας, γιατί είπαμε το σύρμα αυτό είναι για να δένουμε αρνιά. Πάνω στη σούβλα. Τέλεια. Λοιπόν, κόβουμε τις περίσσιες του σύρματος. Θα το βρω. Το βρήκα. Πάει το ένα. Πάει και το δεύτερο. Τώρα παίρνουμε τη βάση. Βάζουμε μέσα τον θετικό πόλο να κουμπώσει. Και τώρα βιδώνουμε. Μόλις βρούμε αντίσταση, τι κάνουμε? Γυρίζουμε πίσω και φέρουμε στην ευθεία από τις χαρακές και την ροή των υγρών την αντίστασή μας. Και περίπου, να την δω λιγάκι ότι
είναι περίπου είναι μία όχι καλή, περίπου καλή αντίσταση. Μετά αν θέλουμε την κάνουμε microcoil πάντοντας με την κεραμική λαβίδα. Εγώ τώρα θα το βάλω βαμβάκι να δείτε και πώς μπαίνει το βαμβάκι, γιατί παίρνουμε το μικρό ψαλιδάκι, αυτό που έχουμε για να κουρεύουμε τα αρνιά. Χρησιμοποιώ βαμβάκι οργανικό, το κόψα πολύ λεπτό, δεν πειράζει. Θα βγάλουμε τα δύο φύλλα. Είναι η πρώτη φορά που κάνω τόσο λεπτό βαμβάκι. Μπορεί να κολυμπάει τώρα, αλλά απλά θέλουμε να δούμε την τεχνική. Λοιπόν, κάνουμε μυτούλα. Ναι, το πέρασα. Λοιπόν, κάπως έτσι περνάμε το βαμβάκι μας. Κάπως έτσι κόβουμε αυτό το μικρό ψαλιδάκι τα φυτιλάκια μας, το βαμβάκι μας περίπου στην ευθεία από την, δεν φαίνεται στην κάμερα, περίπου στην ευθεία από την βάση ή αλλιώς περίπου να κουμπάει στο o-ring το μαύρο, στο περίπου. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ η ακρίβεια. Δεν είναι ένας ατμοποιητής που επηρεάζεται πολύ από την ακρίβεια. Θα βρει ο καθένας το δικό του στήσιμο. Και πάμε τώρα, αφού κάνουμε αφράτο λίγο το βαμβάκι μας, χτυπώντας το με το κατσαβιδάκι, να βάλουμε μέσα τα βαμβάκια μας. Το βαμβάκι θα μπει, δεν μπήκε καλά, μισό λεπτό λέγα γιατί δυσκολεύομαι από την κάμερα. Το περνάμε εδώ, από εδώ το βάζουμε μέσα, με το χεράκι μας, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, και πάμε τώρα να το τοποθετήσουμε μέσα στις ειδικές θήκες που έχει για το βαμβάκι. Μας ενδιαφέρει να μην πατάμε εδώ πέρα μέσα πολύ, για να γίνει όσο γίνεται πιο αφράτο το βαμβάκι. Έτσι ακριβώς. Πάμε να βάλουμε για το επόμενο. Μπήκε, δεν μπήκε. Να βάλουμε και από την εδώ πλευρά. Μπήκε. Νομίζω ότι μπήκε. Δεν μας ενδιαφέρει και πάρα πολύ. Βάζουμε μέσα το βαμβάκι μας. Και είμαστε μια χαρά. Η ακρίβεια, αυτό σας έλεγα και πριν, η ακρίβεια δεν παίζει ρόλο σε αυτόν τον ατμοποιητή. Μας ενδιαφέρει να μην είναι πάρα πολύ το βαμβάκι μόνο και να μην είναι λίγο. Μας ενδιαφέρει να είναι περίπου ούτε πολύ σφιχτό, ούτε πολύ να λείπει από μέσα βαμβάκι. Για να τη δούμε λίγο από κοντά, την αντίσταση. Κάπως έτσι πρέπει να είναι η αντίσταση. Δεν θέλει πολλά, δεν μας ζητάει πολλά εργαλεία. Είναι η πρώτη αντίσταση που κάνω μέσα από κάμερα, οπότε νομίζω ότι είμαι ευχαριστημένος με τον εαυτό μου. Βιδώνουμε την καμπανούλα μας, αφού βρέξουμε βέβαια, που εγώ δεν έφερα το υγρό εδώ, αφού βρέξουμε την αντίσταση, την περνάμε εδώ πέρα πάνω. Τώρα, εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν 3 τρύπες πάνω στο deck και 3 χαρακές απ' έξω, 3 βουλίτσες, για να ξέρουμε πού είναι η αντιστοιχεία της τρύπας. Από τη μια πλευρά, αν θα βάλουμε το δαχτυλίδι, θα δούμε ότι βλέπουμε ολόκληρη την τρύπα. Από εδώ πέρα την κλείσαμε, οπότε την γυρίζουμε λιγάκι για να βρούμε την τρύπα. Ωραία.
Βλέπουμε ότι έχει μία τρύπα εδώ, μία τρύπα εδώ, μία τρύπα εδώ. Κινώντας το δαχτυλίδι μπορούμε να έχουμε 3 μισές, 3 πολύ μικρές, 2, μία, όσες θέλουμε εμείς. Τώρα είναι 2, θα βάλουμε μία. Για αυτούς οι οποίοι θέλουν να είναι κάπως αεράτος ο ατομοποιητής τους. Αυτοί οι οποίοι θέλουν να έχουν σφιχτή τζούρα, λοιπόν, εδώ, τοποθετώντας ανάποδα το δαχτυλίδι, βλέπουμε τις μισές τρύπες ανοιχτές. Και εδώ από εδώ και πέρα κάνουμε μικροκινήσεις για να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε την τζούρα μας εκεί που τη θέλουμε εμείς. Βλέπετε από πόσο σφιχτή έως πόσο ανοιχτή μπορεί να γίνει. Να πω δε ότι η τρύπα μέσα στο θάλαμο ατμοποίησης, η τρύπα του αέρα, είναι γύρω στα 3,5 χιλιοστά. 3,5 χιλιοστά, γιατί κλείνουν με τα μονωτικά και με τα λοιπά, από 4 γίνεται 3,5. Οπότε έχουμε την αίσθηση του αεράτου, αλλά δεν είναι αεράτος, μπορεί να δουλέψει πολύ καλά τσιγαρίσια. Εγώ θεωρώ ότι αυτός ο ατμοποιητής είναι τσιγαρίσιος. Εκεί θα το δείτε πιο καλά. Τοποθετούμε το ταγκάκι μας, το plexiglass. Είπαμε δεν παλεύουμε με κανένα σπήρωμα. Όλα τα σπυρώματα δουλεύουν τόσο και σφίγγουν τόσο όσο πρέπει. Από εδώ γεμίζουμε υγρό. Κλείνουμε. Ανοίγουμε καμπάνα, στριφογυρνώντας το drip tip. Βλέπουμε ότι τη ρίξαμε την κάμερα. Λοιπόν, βλέπουμε ότι ανοίγει εδώ πέρα και κλείνει η καμπάνα, οπότε μπορούμε να δούμε ανάλογα με το πόσο παχύ είναι το υγρό μας, πόσο VG έχει ή όχι, αν έχει νερό, αν έχει οτιδήποτε, για να μπορούμε να ρυθμίσουμε τα υγρά μας τόσο όσο θέλουμε. Εάν δούμε ότι είναι πιο παχύ το υγρό, παίζουμε 2-3 φορές και ατμίζουμε με ανοιχτή καμπάνα, έτσι, δεν κλείνουμε μετά την καμπάνα. Παίζουμε λιγάκι πάνω κάτω την καμπάνα μέχρι να βραχεί το βαμβάκι μας να δουλέψει κανονικά. Άμα αρχίσει και δεν δουλεύει, μετά δεν έχουμε θέμα. Αυτά λοιπόν για τον κάβυρο. Καλοάτμιστος, όσοι τυχεροί τον έχουν, να είστε καλά.